ότι ο φορολογικός νόμος 5073 του 23 ενέταξε τους συναδέλφους που έχουν τιμολόγιο παροχής υπηρεσιών ξανά και ελέγχθη πριν στα αντικειμενικά κριτήρια. Ουδέμια αντίσταση υπήρξε από το BBC σε ένα νόμο παράλογο που επιβάλλει αδίκους φόρους στους συναδέλφους. Σε ό,τι αφορά την επαναλειτουργία της Καμεράτα, ο BBC δεν υπέγραψε το αίτημα που υπερλήθη από τα Σωματεία και την Πόφα. Και ήθελα να παραθέσω και κάποιες προτάσεις. Διαρκές αίτημα της ανεξάρτητης κίνησης μουσικών είναι η αλλαγή, επικαιροποίηση του καταστατικού του Πανελλήνιου Μουσικού Συλλόγου που θα καταστήσει το Σωματείο ένα σύγχρονο συνδικαλιστικό όργανο. Εκαθάριση του Μητρώου σύμφωνα με το καταστατικό που έχουμε, άρθρο 30, παράγραφος 3, αναφέρει ότι με ευθύνη του ΔΣ έχει υποχρέωση να προχωρήσει στην εκαθάριση του Μητρώου και να το παραδώσει στην Κεντρική Εφορευτική Επιτροπή. Ο BBC να δείξει το καλλιτεχνικό του πρόσωπο, θεσμοθετώντας υποτροφίες μελών, πιθανόν και σε συνεργασία με τον Απόλλωνα, για ταλέντα που δεν θα έχουν την οικονομική δύναμη να σπουδάσουν. Συνταξιοδοτικό και τιμητικές συντάξεις είναι ένα θέμα που έτρεξε η Πόθα και όλα τα σωματεία της και πέτυχε τον διπλασιασμό από 30 σε 60 των τιμητικών συντάξεων για εφέτος, αφού συμπεριλήφθηκαν και οι συντάξεις του 2024 που δεν είχαν δοθεί. Εποχικό βοήθημα για όλους τους μουσικούς με μείωση των ενσύμων και καταβολή σε όλους τους καλλιτέχνες του πολιτισμού με αύξηση των κάδων. Καλύτερες εργασιακές συνθήκες υγιεινής και ασφάλειας, να θυμηθούμε το πρόσφατο ατύχημα του ηχολήπτη το καλοκαίρι, επίδομα ανεργίας στο 80% του μισθού και υπολογισμού του χρόνου ανεργίας ως συντάξιμου, όχι στα 175 ένσημα για να πάρει ταμείο ανεργίας, και αυτό ήταν πριν στα 125, έχει πάει στα 175 και αυτό πολλοί από εσάς ήδη το έχετε δει στα οικονομικά σας. Σύγχρονες και δωρεάν παροχές υγείας, παιδείας, πρόνοιας για τους μουσικούς και όλους τους εργαζόμενους. Μία ασφάλιση ομαδική θα πρέπει να έχουν οι μουσικοί μετά από όλα αυτά που γίνονται στην υγεία για να έχουν μια αξιοπρεπή ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Επαναφορά του καθεστώτος βαρέων και αντιγυνών στην βραδινή εργασία. Καμία περικοπή θέσεων για τις κρατικές ορχήστρες και τα μουσικά σύνολα και ουσιαστική στελέχωσή τους, ώστε να είναι λειτουργικά. Αναγνώριση των ηλεκτρικών οργάνων από το Υπουργείο Πολιτισμού, της ηλεκτρικής κιθάρας, του ηλεκτρικού μπάσου και της δράμας.